Μπαλόνι. Τώρα εδώ έχουμε... Σήμερα φτάνουμε ρε, εντάξει ρε μαλάκα. Μόλις κατέβω κάτω στο εδώ ρε μαλάκα, αφού έφυγα σου λέω πριν. Κάθηκα λίγο τη μαΐστρα. Δεν σου λέω, στο Αιγαίο. Είσαι ρε μαλάκα, στο Αιγαίο σου λέω είμαστε. Ναι ρε, τι πλάκα να μην σου κάνω. Πλάκα να μην σου κάνω. Τώρα, τώρα είμαστε ανάμεσα ψαράκι και θείο. Ναι ρε. Από την Παρασκευή φύγαμε το πρωί. Ναι. Άρα πούτι, windsurf. Ναι. Windsurf. Ναι. Κάνω ρε μαλάκα, σου λέω ακόμα δεν έχει έρθει motherboard. Τι μαλάκα είσαι, σε περιμένουμε κάτι motherboard σου λέω. Ναι, γι' αυτό τώρα το ψαχαστεί. Αυτό σου λέω, έχουμε πρόβλημα, δεν υπάρχουν τέτοιες motherboard. Αυτό που είσαι πάνω, ναι. Καλλιοπάκι, μετά ανεβαίνοντας, φέρνει μια πυρίτσα. Έχει το μυαλό μου να σε... Βαγγέλη, τσάσα Βαγγέλη. Ρε Βαγγέλη, κάτσε. Έχουμε ανεβάσει μπουμπάγκ. Έχουμε λασκάρει τέρμα τη μαΐστρα. Παραλάγι. Έχουμε τραβούξει outfall το τέρμα του. Και είμαστε πλαγιοδρομία. Βλέπουμε τον αετό που κάνει το east. Με κάνει αυτό μαλακί και εγώ ακόμα να καθοδήσω. Είμαστε δευτερόπλημα, πάμε για κατάπλημα. Τα γυαλιά του που θα Γιωργάκη, τα γυαλιά μου. Βλέπουμε εδώ την Τζένοα. Όπως βλέπετε 26 πόμπους. Και ο καπετάνιος πάλι εδώ θα σπάσει το ρεκόρ του. Πάει,